Η αυτής εδώ της χώρας. Λοιπόν, η ελληνική οικονομία βρίσκεται σήμερα σε ένα σταθερό δρόμο. Έχει στέρεα θεμέλια και ασφαλή προοπτική. Πρέπει να γίνει περικοπέ για να ελευθερωθεί το Αίγυπτο. Βρισκόμαστε σήμερα στον κίνδυνο η παραοικονομία μας να γίνει το μεγαλύτερο κομμάτι της οικονομίας μας. Η εισοδηματική πολιτική εφέτος θα είναι αυστηρά περιοριστική. Οι αυξήσεις που θα δοθούν θα είναι μηδέν. Τα μέτρα είναι σκληρά, αλλά είναι δίκαια. Άλλα περιθώρια για παροχές, φορολογικές ελαφρύνσεις δεν υφίστανται. Είμαι πολύ περήφανος για το οικονομικό μας πρόγραμμα. Γιατί με τρόπο ρεαλιστικό, με τρόπο συγκροτημένο και υπεύθυνο, οδηγεί στην ανάπτυξη, στην απασχόληση, στην κοινωνική δικαιοσύνη. Εγώ θα ρωτήσω ευθέως τον κύριο Καραμαλή. Χρέωσε τη χώρα 100 δισεκατομμύρια ευρώ τα τελευταία 6 χρόνια. Πού τα πήγατε αυτά τα λεφτά? Λύσεις όμως υπάρχουν και πόροι μπορεί να βρεθούν. Εμείς ξέρουμε που θα βρούμε τα λεφτά. Γιατί λεφτά υπάρχουν. Από σήμερα η δραχμή συμμετέχει στο μηχανισμό των συναλλαγματικών ισοτιμιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι κερδίζουμε? Πρώτα απ' όλα αυξημένη διεθνή εμπιστοσύνη. Στήριξη της οικονομίας και του νομίσματός μας σε μια εποχή εντόνων κερδοσκοπικών κινήσεων. Η Ελλάδα προσωπικά τύχει υπό Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Βρισκόμαστε τα πρόθυρα περιθωριοποίησης της χώρας. Δυστυχώς σήμερα η Ελλάδα βρίσκεται υπό επιτήρηση υπό δαιμονία. Ναι, για πρώτη φορά μετά το 1974 φτάσαμε να χάνουμε σημαντικά περιθώρια εθνικής μας ανεξαρτησίας. Η Ελλάδα βγήκε οριστικά στη διαδικασία του υπερβολικού ελλείμματος, στην οποία είχε εισέλθει εξαιτίας της ανευθυνότητας των κυβερνήσεων του ΠΕΣ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση επιβεβαιώνει την αξιοπιστία των στοιχείων να αποτελεσματικότητα της πολιτικής μας. Πρώτα η Ελλάδα, ισχυρή Ελλάδα, της ανάπτυξης, της χρόνου, κάποιος πήρε τα μυαλά μου. Κοινωνικής αλληλεγγύης, ισχυρή Ελλάδα, η Ελλάδα σεβαστή, η Ελλάδα. Πρόγραμμα για αύριο. Κάποιος έφαγε το πιφτέκι μου. Και είναι εφικτό. Και είναι και ρεαλιστικό. Κάποιος έφαγε το πιφτέκι μου. Αυτοί οι αριθμοί είναι πραγματικοί. Κάποιος έφαγε το πιφτέκι μου. Ή αν κρύβονται άλλοι αριθμοί, τους οποίους εμείς ανακαλύψαμε. Ποιος πήρε τα μυαλά μου. Ενώ γνωρίζετε τους αριθμούς, ενώ γνωρίζετε την πραγματικότητα, γιατί δεν μπορώ να πιστέψω ότι είναι για άδειες πραγματικότητες. Διπλά βιβλία δεν υπάρχει. Κάποιος έφαγε το χαμπέργκερ μου! Κάποιος έφαγε το χαμπέργκερ μου! Κάποιος έφαγε το χαμπέργκερ μου! Αμφισβητεί ότι αυτή η χώρα παράγει πλούτο. Χρειαζόμαστε δικαιότερη κατανομή πλούτου. Νομίζω ότι με την οικονομία πήγαμε πάντα καλά και θα συνεχίσουμε να πηγαίνουμε καλά. Η πολιτική την οποία ακολουθούμε είναι μια ισορροπημένη πολιτική. Πιστεύω ότι και το 2008 θα κάνουμε ένα ακόμη σημαντικό βήμα για μια ακόμη πιο δυναμική οικονομία και μια πιο δίκαιη κοινωνία. Τα μέτρα που περιλαμβάνονται σε αυτό το νομοσχέδιο είναι εισπρακτικά, κοινωνικά άδικα και αντιαναπτυξιακά. Κάθε χρόνο αντί να αναπτυσσόμαστε, πάμε ένα βήμα πάνω. Χρειάζονται κανόνες στο παιχνίδι. Εμείς δεν κυνηγάμε μάχες και δεν κυνηγούμε την επιχειρηματική.
ιστορίας.